Το σύστημα προειδοποιεί σε περιπτώσεις που πρέπει να παραχωρείτε προτεραιότητα, για παράδειγμα σε μία διασταύρωση. Για τον σκοπό αυτό αξιολογούνται τα σήματα οδικής κυκλοφορίας με τη βοήθεια μιας κάμερας και εμφανίζονται πληροφορίες του συστήματος πλοήγησης για την καθοδήγηση στον δρόμο. Το σύστημα εμφανίζει σε διαφορετικές περιοχές ταχύτητας κίνησης περισσότερες από μία βαθμίδες προειδοποίησης. Την προειδοποίηση και την άμεση προειδοποίηση με ηχητικό σήμα. Για τον σκοπό αυτό πρέπει να υπάρχει ξεκάθαρη προτεραιότητα με πινακίδες, ένα φανάρι ή stop.